Χαίρετε, χαίρετε. Πουλάω τρέλα εδώ. Και γίνεται αυτό το βίντεο γιατί μπορώ να πω πως είμαι εκνευρισμένος με κάποιες δηλώσεις που έκανε ο κύριος Ψώρας. Όχι, Ψώρας μάλλον λέγεται, αυτός όχι Ψώρας. Ψώρας, αυτός εδώ, για τους Παραολυμπιονίκες. Πάμε να ακούσουμε λοιπόν τι μας είπε ο κύριος Ψώρας. Συγγνώμη, πάλι λάθος. Συγγνώμη, Ψώρας. Πολύ ύβρις. Όπα, τι έγινε, κεφαλικό. Όπα, προσοχή. Είναι πολύ ύβρις για τους Ολύμπιους Αγώνες να βλέπεις τους ανάπηρους όλους και να κάνουν παραλυμπιάδα. Αυτό είναι μεγάλη προσβολή για τον άνθρωπο, γιατί σήμερα τα υβρίδια και όλα αυτά τα ζώα φτιάνουν τον πλανήτη των αναπήρων. Σοβαρά ρε Ψώρα. Ψώρα πάλι, άντε πάλι με αυτά τα λάθη. Σώρα εννοούσα, σώρα. Υβρίδια και ζώα. Είσαι σοβαρός. Αυτό το λες εσύ, που όταν σε βλέπουμε είναι λες και έχεις τρακάρει με κάτι, ένα αυτοκίνητο φερρυπίν, όπως φωτογραφία, με ένα ταψί, ξέρω εγώ. Βέβαια αυτό θα εξηγούσε πολλά, όπως τα 600 δις ευρώ που τάζεις. Τι είναι αυτό πάλι, όπου πάλι παρεμβολές. Πάμε να ακούσουμε και τα υπόλοιπα. Τι δουλειά έχει λοιπόν ένας ανάπηρος να κάνει παραλυμπιακή. Εδώ και στέλνες βγάλανε πόδια. Εσένα αυτό σε πείραξε τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω. Πρέπει να γνωρίζετε ότι δώσανε 2.800 μετάλλια σε ανάπηρους και 1.700 σε κανονικούς ανθρώπους. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Αυτό είναι προσβολή για τον άνθρωπο και για τους Ολύμπιους Αγώνες. Σε καθρέφτηκες κοιτάξτε ρε Ψώρα. Θα μας πεις εσύ για προσβολή των Ολύμπιων και άλλες παπαριές. Θα πρέπει λοιπόν να σεβαστούν όλα τα καθάρματα αυτά. Τι έκαναν. Γι' αυτό και οι Ολύμπιοι Αγώνες γινόσονται κάθε 7 χρόνια. Και το σύμβολο ήταν οι 7 κύκλοι. Μου φαίνεται ότι εσύ ξέρεις από 7 κύκλους, παύλα 7 τρύπες. Πρέπει να έχεις τόσες. Φαντάζομαι. Και για να κλείσουμε λοιπόν με αυτή εδώ την παροδία τέλος πάντων, δεν νομίζω ότι τα εννοείς πραγματικά αυτά που λες. Πρέπει να αυτή το ταψί που σου χτυπήσει, που σου τρακάρει μικρός. Να μου πεις βέβαια εδώ πιστεύεις ότι έχεις και 600 δις για να σώσεις την Ελλάδα. 600 δις σανό έχεις. Και έχεις βρει κάτι θύματα σε εισαγωγικά που έχουν πέσει στην ανάγκη και ψάχνουν και την τελευταία ελπίδα για να σωθούν. Που, τι να πω, πρέπει να είσαι μεγάλος ξεφτύλας για να λες και να τα κάνεις όλα αυτά. Πρέπει να έχεις πρόβλημα με τους 7 κύκλους, τρύπες, τι έλεγες πριν, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, για να είμαι δίκαιος, θέλω να σχολιάσω και κάτι άλλο. Βλέπω στο διαδίκτυο πολλοί κόσμος να του εύχεται του ανθρώπου του Ψώρα, πώς το λένε, κάποια χαλοκαιρινά ζώδια. Δεν καταλαβαίνω, είναι ο Λέων, ποιο άλλο είναι, ο Παρθένος, δεν είναι Παρθένος ο άνθρωπος. Βέβαια θα μου φαίνεται τον περίεργο να είναι ακόμα ο Παρθένος. Και ποιο άλλο, ο Καρκίνος. Τι θέλετε να πείτε με αυτό, δηλαδή, γίνετε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Όσο για εσάς τους υπόλοιπους ξεφτυλισμένους, μπαρκάρετε ρε λούλιδες πάνω στις μπάρες. Αφήστε τον κόσμο να μπορεί να κατέβει από το πεζοδρόμιο. Δεν έχουν την ίδια ευκολία όλοι οι άνθρωποι. Κάποιοι είναι σε καροτσάκι. Σεβαστείτε τους.